Καλησπέρα. Σε αυτό το βίντεο βοήθημα του email system θα δούμε πώς μπορούμε να δημιουργήσουμε μια ομάδα επαφών. Ομάδα επαφών είναι ένα group το οποίο βρίσκονται οι επαφές των email μας. Καλύτερα είναι να είναι οργανωμένες οι επαφές μας σε ομάδες για να μπορούμε να τις διαχειριζόμαστε καλύτερα. Πηγαίνουμε στο μενού διαχείριση ομάδων, δημιουργία νέας ομάδας. Το όνομα ομάδας είναι περιγραφικό. Το πεδίο όνομα ομάδας είναι περιγραφικό για να ξεχωρίζετε αυτή την ομάδα. Παραδείγματος χάρη θα βάλουμε γιατροί. Αν έχουμε γιατρούς σε αυτήν την ομάδα. Ο κάτοχος της ομάδας είναι το όνομα. Καταχωρούμε το όνομα που θα εμφανίζεται όταν ο παραλήπτης ανοίξει το email. Αν πρόκειται για ιδιώτη μπορείτε να βάλετε το ονοματεπώνυμό σας. Αν πρόκειται για εταιρεία μπορείτε να βάλετε το όνομα της εταιρείας. Εδώ θα βάλουμε email system ΑΕ, παράδειγμα. Το email κατόχου εμφανίζεται όταν ο παραλήπτης ανοίξει το email. Αυτό είναι και το email που γίνεται η αποστολή. Θα μπορείτε να το αλλάξετε αυτό όταν θα αποστείλετε την καμπάνια σας, αλλά καλό είναι να είναι το σωστό email εδώ της εταιρείας. Το αφήνουμε support email system. Υπάρχει δυνατότητα να αλλάξουμε και το email που απαντάει ο χρήστης άμα κάνει reply. Αλλιώς παραμένει το ίδιο με αυτό που καταχωρήσαμε πιο πριν. Το bounce mail είναι το mail των απαράδοτων. Δεν το πειράζουμε. Χρησιμεύει για χρησιμεύει στα στατιστικά που σας παρέχουμε στην πλατφόρμα μας. Όνομα εταιρείας, διεύθυνση εταιρείας και τηλέφωνο εταιρείας είναι προαιρετικά πεδία. Καλό είναι να τα έχετε. Οι υπόλοιπες ρυθμίσεις τις αφήνουμε ως έχουν και πατάμε αποθήκευση. Η νέα μας ομάδα δημιουργήθηκε.